Επανήλθαμε στο Αύριο της Υγείας, μέρος δεύτερο. Και τώρα, με αφορμή το γεγονός ότι Παρασκευή 28 Φεβρουαρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα των σπανίων παθήσεων, έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο της εκπομπής την κυρία Αθηνά Αλεξανδρίδου, η οποία είναι πρόεδρος του συλλόγου VHL Family Alliance Greece, με την οποία θα μιλήσουμε για μια σπάνια νεοπλασματική κληρονομική νόσο με την ονομασία VHL. Κυρία Αλεξανδρίδου, καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας και θα συζητήσουμε για το VHL. Ναι, χαίρομαι και εγώ ιδιαίτερα και θα ξεκινήσουμε από την αρχή να μας πείτε τι είναι η νόσος VHL, γιατί σίγουρα δεν τη γνωρίζει... Τη γνωρίζουμε μάλλον ελάχιστη, είναι μια πολύ σπάνια και θα την έλεγα άγνωστη, θα τολμούσα να πω άγνωστη νόσο. Συνήθως είναι αδιάγνωστη. Ναι. Το πλήρες όνομα είναι Von Hippel-Lindau. Έχει πάρει το όνομά της από τους δύο καθηγητές, Σουηδό και Γερμανό, το Von Hippel και το Lindau, ο οποίος συνέδεσε τα οφθαλμιατρικά φαινόμενα με τα παθολογικά φαινόμενα και κατάλαβαν ότι πρόκειται για μία νόσο, ένα σύνδρομο που αφορά τη συγκεκριμένη ασθένεια, τη Von Hippel-Lindau, με abbreviation το VHL. Μάλιστα. Έχουμε να πούμε κάτι περισσότερο, αν θέλουμε να την προσδιορίσουμε, επειδή είπαμε κιόλας ότι είναι νεοπλασματική. Μιλάμε για όγκους σε ποια σημεία του σώματος, θέλετε έτσι να μας δώσετε λίγο το πλαίσιο? Ναι. Κάνει αιμαγκιοβλαστώματα στα μάτια, συνήθως από την παιδική ηλικία. Ναι. Και πολλές φορές χάνουμε τον έναν ή και τους δύο οφθαλμούς, οπότε η τύφλωση είναι και αυτή κάτι μέσα στο παιχνίδι της νόσου. Και συμβαίνει συχνά, έτσι. Δυστυχώς, έχουμε αιμαγκιοβλαστώματα στην παρεγκεφαλίδα, σε όλο το κεντρικό νευρικό σύστημα και κάνει κακοήθειες στο πάγκρεας, αλλά κυρίως στα νεφρά, γι' αυτό και λέγεται ο κληρονομικός καρκίνος του νεφρού. Γιατί νέα άτομα που έχουν καρκίνο του νεφρού, ίσως να έχουν VHL, αλλά επειδή ήταν αδιάγνωστο μέχρι που ήρθε ο σύλλογός μας στη χώρα μας, δεν γινόταν η ανίχνευση που έπρεπε ώστε να το καταλάβει ο ασθενής. Μάλιστα. Ωραία. Θέλετε να μας πείτε πόσοι περίπου ασθενείς υπάρχουν στην Ελλάδα καταγεγραμμένοι από εσάς αυτή τη στιγμή? Κοντά μας έχουν έρθει πάνω από 50 οικογένειες. Μάλιστα. Κάθε οικογένεια μπορεί να αριθμεί 4 με 10 άτομα. Ναι. Η κάθε μία. Οπότε πάμε από 200 άτομα και πάνω. Εμείς φυσικά συνήθως μιλάμε με κάποιον μέσα από την οικογένεια και βοηθάμε όλη την οικογένεια μέσω του προσώπου που έχει επιλέξει η οικογένεια να επικοινωνήσει. Ναι. Ωραία. Συγγνώμη. Θέλετε να μας πείτε πόσα μέλη αριθμεί ο σύλλογός σας? Είμαστε πάνω από 200-250 άτομα αυτή τη στιγμή. Με βάση αυτό που είπαμε για τις οικογένειες. Πάσχοντες, ναι. Ωραία, είστε μέλος της Ένωσης Ασθενών Ελλάδος ή κάποιας άλλης ομοσπονδίας? Βεβαίως, είμαστε και μέλη της Ένωσης Ασθενών Ελλάδος και μέλη της ΕΛΟΚ, γιατί είμαστε μία νεοπλασματική νόσος. Και μέλος της ΕΣΑΜΕΑ, γιατί είμαστε μία κληρονομική σπάνια νόσος. Και μέλη της ΕΣΑΕ, που είναι η Ένωση Σπανίων Παθήσεων Ελλάδος. Και είμαστε κυρίως μέλη της VHL Family Alliance International και VHL Family Alliance Europa, αλλά και της IKCC, που είναι International Kidney Cancer Coalition, γιατί είμαστε ο κληρονομικός καρκίνος του νεφρού. Τώρα, με αφορμή αυτό που μας είπατε λίγο και πριν, κληρονομικός καρκίνος, δηλαδή, τι πιθανότητες έχει αν ένας πάσχων πατέρας ή μητέρα να μεταδοθεί, να περάσει αυτή η νόσος και στο τέκνο του? Τι πιθανότητες? 50-50. 50-50, είναι οι πιθανότητες. Και υπάρχει και ένα 20% που είναι de novo cases, που είναι καινούργια μετάλλαξη που δεν προϋπάρχει στην οικογένεια. Μάλιστα, μάλιστα. Για πείτε μας λίγο, ποια ιατρική ειδικότητα ασχολείται με τη συγκεκριμένη νόσο? Κυρίως η ογκολογία. Ογκολογία, έτσι. Δηλαδή, ο ογκολόγος πρέπει να είναι αυτός που κάνει το controller των υπόλοιπων γιατρών, αλλά νευροχειρουργοί, ενδοκρινολόγοι, ουρολόγοι, νεφρολόγοι, καθώς επίσης και όποια άλλη ειδικότητα μπορεί να εμπλακεί, γιατί οι όγκοι αναπτύσσονται και σε σημεία τα οποία μπορεί
να μην έχουμε προαναφέρει. Σωστά. Κάνουν και φεοχρωμοκοίτωμα και παραγαγγλιώματα. Ναι. Οπότε όποια ειδικότητα εμπλέκεται στον κάθε ασθενή, Ναι. με control έναν ογκολόγο, Ναι. είναι το team που βοηθά τους ασθενείς μας. Πολύ ωραία. Ποια άλλοι επαγγελματίες υγείας εκτός των ιατρών είναι χρήσιμοι για τη διαχείριση της νόσου? Σίγουρα είναι οι ψυχολόγοι, Ναι. γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να διαχειριστείς ένα κληρονομικό Είναι πόδινο, φαντάζομαι. κομμάτι και έχεις ζήσει και μέσα στην οικογένειά σου την νόσο ξανά και ξανά με μητέρα, με γιαγιά ή με κάποιους άλλους μέσα από την οικογένεια και μετά να τη βλέπεις να ξεδιπλώνεται μπροστά σου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ιδίως για τα παιδιά, τα οποία πρέπει να τα παρακολουθούμε από μικρά, κυρίως στα μάτια. Μάλιστα. Για να μην χάσουν έναν οφθαλμό, 2 οφθαλμούς και να μην επέλθει η τύφλωση. Συνήθως η νόσο κάνει την εμφάνισή της μετά την εφηβεία. Συνήθως. Τότε είναι η εποχή που αλλάζουν οι ορμόνες και αλλάζει όλο το σκηνικό, όπως κυρίως και η εποχή της εμεινόπαυσης για τις γυναίκες. Μάλιστα. Υπάρχουν διαθέσιμες θεραπείες αυτή τη στιγμή για τη νόσο VHL? Μέχρι τώρα Ναι. είχαμε μείνει μόνο στην πρώιμη ανίχνευση, δηλαδή κάθε χρόνο ή και συντομότερα ανάλογα με το τι θα έλεγε ο γιατρός μας, κάναμε τις μαγνητικές που έπρεπε να κάνουμε. Ναι. Τώρα όμως υπάρχει και η νέα θεραπεία του Belzutifan, Ναι. σας λέω τη δραστική του ουσία, Ναι, τη δραστική, όχι άλλο που όνομα. είναι η ουσία που χρησιμοποιείται για να είναι ένας inhibitor HIF2A που βοηθάει στη διαχείριση της νόσου. Μάλιστα. Έχετε πρόσβαση σε άλλες διαθέσιμες θεραπείες ανά τον κόσμο? Αυτή είναι η μοναδική θεραπεία που Αυτή είναι η υπάρχει μοναδική θεραπεία για αυτή την τη νόσο, στιγμή, ναι. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, Όχι. Μάλιστα. Και μάλιστα το 21 εμφανίστηκε και αυτή. Δηλαδή, Ναι. πριν από το 21, δυστυχώς, Το ήθελα να πω, δεν υπήρχε τίποτα. δεν υπήρχε τίποτα, μόνο η πρώιμη ανίχνευση. Και ο ασθενής πώς διαχειριζόταν την κατάσταση εφόσον... Έκανε MRIs, Ναι. Συγγνώμη, τι είναι το MRI? έκανε μαγνητικές. Ναι. Οι ογκολόγοι και οι υπόλοιποι γιατροί τις παρακολουθούσαν. Ναι. Υπήρχαν όγκοι οι οποίοι μπορούσαν να χειρουργηθούν. Υπήρχαν όγκοι όμως που δεν μπορούσαν να χειρουργηθούν εκεί που βρίσκονταν και δημιουργούσαν πολλά πιεστικά φαινόμενα, με αποτέλεσμα να χάνουν και πολλοί ασθενείς τη ζωή τους. Μάλιστα. Τα φάρμακα αποζημιώνονται από τον ΕΟΠΗ? Καταρχήν να σας πω ότι ήμασταν οι πρώτοι στην Ευρώπη που φέραμε το φάρμακό μας μέσω παραγγελίας φαρμάκου εξωτερικού, μέσω του ΕΟΠΗ και αποζημιώνεται κιόλας το φάρμακό μας ευτυχώς. Ακόμα η Ευρώπη δεν το έχει φέρει το φάρμακο. Δηλαδή βρισκόμαστε στην προνομιακή θέση να το έχουμε εμείς πρώτοι στην Ευρώπη. Πολύ ωραία. Εγκρίνονται γρήγορα τα φάρμακα σπανίων παθήσεων στην Ελλάδα? Εγώ θα σας μιλήσω, ναι, για σας. Θα σας μιλήσω για το δικό μας, Για το δικό σας. γιατί στην αρχή μέχρι να ανοίξουμε το μονοπάτι και να μπορέσουμε να το εισαγάγουμε το φάρμακο, να το φέρει ο ΙΦΕΤ από τη σωστή οδό, με τη σωστή οδό πάντα, αλλά να βρει και τη σωστή πηγή που θα το προμηθεύεται. Καθυστερήσαμε λίγο. Κάναμε αρκετούς μήνες. Τώρα όμως πλέον που υπάρχει η πεπατημένη, είμαστε πολύ πιο γρήγοροι και στις εγκρίσεις αλλά και στην παροχή του φαρμάκου. Και έτσι σώζονται πολλά άτομα, γιατί να φανταστείτε, εγώ πίστευα ότι είμαι η μεγαλύτερη ασθενής με την ασθένεια στην Ελλάδα, αλλά τώρα όλο και αρχίζει και μεγαλώνει το προσδόκιμο ζωής και πιστεύω με τη θεραπεία μας ότι θα φτιάσουμε το φυσιολογικό. Αυτό ήθελα να πω τώρα. Το προσδόκιμο ζωής θέλετε να μας το πείτε με νούμερα, αν σας είναι εύκολο. Βεβαίως. Με αριθμό. Το προσδόκιμο ζωής ήταν, τουλάχιστον εγώ από τους ανθρώπους που ήξερα και στην οικογένειά μας, ήταν τα 60-65 έτη. Μάλιστα. Τώρα όμως αγγίζουμε το φυσιολογικό. Πέθαναν αρκετοί ασθενείς μας μέχρι να έρθει το φάρμακο και αρκετοί και σε νεαρή ηλικία.
Και μάλιστα μερικοί ατυχείς πέθαναν μόλις είχε εγκριθεί το φάρμακό τους για να το πάρουν, δυστυχώς. Αλλά αυτό είναι κάτι που πρέπει να τα αφήσουμε πίσω μας και εμείς και οι οικογένειες, γιατί πλέον έχουμε γίνει μια οικογένεια. Γιατί είναι στο γονιδίωμά μας, εφόσον είναι μια κληρονομική νόσο, βέβαια, που αφορά το τρίτο αξώνιο, είναι στο γονιδίωμά μας να είμαστε μια οικογένεια πλέον. Βέβαια. Και περνάμε μαζί τις χαρές, τις λύπες, τις επιτυχίες και τώρα αυτή τη στιγμή βαδίζουμε καλά. Μπράβο, μπράβο. Χαίρομαι ιδιαίτερα και φαντάζομαι το ίδιο και οι τηλεθεατές που μας βλέπουν τώρα. Θέλετε να μας πείτε ποια τα βασικά αιτήματα του συλλόγου σας απέναντι στο Υπουργείο Υγείας και εν γέννη στην πολιτεία? Έχουμε τη χαρά να είμαστε κάτω από μεγάλες ομπρέλες, όπως είναι η Ένωση Ασθενών, όπως είναι η ΕΣΑΕ, όπως είναι η ΕΛΟΚ. Και δόξα τω Θεώ, είμαστε σε μια καλή πορεία. Βέβαια, ο Σύλλογος αγωνίστηκε για να μπει στο ΕΠΑ και στις μη αναστρέψιμες, ώστε να αναγνωριζόμαστε και στα ΚΕΠΑ. Γιατί στην αρχή δεν αναγνωριζόμασταν στα ΚΕΠΑ. Και δυστυχώς, επειδή δεν είχαν διάγνωση οι ασθενείς μας, έχαναν πάρα πολύ τη βοήθεια που θα μπορούσε να τους προσφερθεί και πέρναγαν και ξαναπέρναγαν. Αλλά όταν είσαι αδιάγνωστος, γιατί αυτή είναι η αρχή της νίκης μιας σπάνιας ασθένειας, είναι η διάγνωση. Όταν ξέρεις τι έχεις, όταν είσαι καταγεγραμμένος και έχεις και τόσους φορείς δίπλα σου που σε βοηθάνε, ευτυχώς έχεις και την αντίστοιχη αναγνώριση. Και αναγνώριση, σίγουρα. Ναι. Αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει κρατική μέριμνα. Δηλαδή, ο κάθε σύλλογος πρέπει να επιβιώνει μόνος του, από τις δωρεές των μελών του, από οτιδήποτε μπορεί να κάνει εκείνος με τον αγώνα του, για να μπορέσει να τα βγάλει πέρα και να είναι και στα τυπικά κομμάτια εντάξει, διότι οι σύλλογοι, παρότι εμείς είμαστε ένας φιλανθρωπικός σύλλογος, δεν πρέπει να αποδίδουμε ό,τι αποδίδεται και πρέπει να αποδίδεται στο κράτος, πρέπει να έχουμε λογιστή, πρέπει να έχουμε κοντά μας δικηγόρο. Φυσικά, οι περισσότερες δουλειές που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι είναι εθελοντικές. Αλλά όμως και αυτοί πρέπει να πληρώσουν ΦΠΑ όταν πρέπει να πληρωθεί ΦΠΑ, ο δικηγόρος να πληρώσει τα παράβολα. Τέλος πάντων, για να είναι ένας σύλλογος λειτουργικός, έχει κάποια πάγια έξοδα, τα οποία καλούμαστε να μαζέψουμε μόνοι σας, έτσι. Τι μπορεί να πάρει σαν βοήθεια κάποιος που είναι μέλος στο σύλλογό σας, έτσι, ασθενής αυτός? Καταρχήν, είναι μια ψυχολογική βοήθεια το να ξέρει ότι απευθύνεται σε ένα συνασθενή του, γιατί φανταστείτε ότι πριν από 10 χρόνια που ξεκίνησε ο σύλλογος, όλοι μας νομίζαμε ότι ήμασταν ολομόναχοι, ότι δεν υπήρχε άλλος σαν και εμάς ή σαν τη δική μας οικογένεια, τόσο χτυπημένος από διάφορους καρκίνους και διάφορους όγκους, καλοήθης και κακοήθης. Και αυτό να περνάει στα παιδιά. Έτσι βρήκαμε και εμείς την νόσο μας, διότι πίεσα πολύ ένα γιατρό να πάρει το οικογενειακό ιστορικό και εκεί ξετυλίγεται η άκρη του νήματος, στο ότι πρέπει να δίνουμε στους γιατρούς μας οικογενειακό ιστορικό. Είναι πάρα πολύ βασικό. Δηλαδή να λέμε ότι ο πατέρας μας, η μητέρα μας, από τι νόσησαν, η γιαγιά μας, γιατί υπάρχει μεγάλη κληρονομικότητα σε όλους τις νόσους, κυρίως τις σπάνιες. Και γι' αυτό θέλουμε να έχουμε awareness για την νόσο μας, ούτως ώστε να γνωρίζουμε δηλαδή καλά. Να γνωρίζουν και οι γιατροί, να είναι υποψιασμένοι. Γιατί όταν ήμασταν αδιάγνωστοι, ήταν πάρα πολύ λίγοι οι γιατροί που γνώριζαν την νόσο και βρήκαμε στην αρχή μέχρι να φτιάξουμε την ομάδα μας. Τώρα είμαστε σε μια καλή προσπάθεια και προσπαθούμε και με το Αττικό να φτιάξουμε ένα κέντρο αναφοράς που να πηγαίνουν οι ασθενείς μας εκεί και να μπορούν να κάνουν όλες τους τις εξετάσεις και οι γιατροί που εμπλέκονται να μιλούν μεταξύ τους, να υπάρχει μια επικοινωνία των γιατρών, να ιεραρχούν την κατάσταση, γιατί παλιά ακόμα και στα χειρουργεία δεν υπήρχε μια ιεράρχηση εφόσον δεν υπήρχε ομάδα. Δηλαδή, όπου εμφανιζόταν το πρόβλημα, αλλά ο ασθενής μπορεί να είχε σημαντικά προβλήματα σε διάφορα άλλα μέρη. Σωστά. Και έπρεπε να ιεραρχηθούν τα πάντα. Αυτή τη στιγμή αυτό προσπαθούμε να κάνουμε.
να ιεραρχούμε τις καταστάσεις, να αντιμετωπίζουμε αυτά που πρέπει να αντιμετωπιστούν πρώτα και τα άλλα να έπονται. Αλλά με το φάρμακό μας αντιμετωπίζονται όλα τα προβλήματα της νόσου. Από ό,τι έχει φανεί με πολύ καλά αποτελέσματα. Μάλιστα. Θέλω λιγάκι να μείνουμε και να επιμείνουμε στον τομέα της ψυχολογίας, που φαντάζομαι ότι όπως σε όλες τις ασθένειες, έτσι, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Να μας πείτε εσείς έτσι 2 λόγια για το πώς αισθάνεστε εσείς, γιατί εσείς η ίδια πάσχετε φυσικά από βέβαια, την νόσο, για να είμαι... Για να είστε και πρόεδρος. Η DHL Family Alliance πάντοτε έχει ασθενείς στο τιμόνι και γι' αυτό λεγόμαστε... Τα μέλη είναι οι περισσότεροι... Είναι ασθενείς ή συγγενείς ασθενών. Μάλιστα. Σίγμα. Και έχουμε φυσικά και την ιατρική μας ομάδα. Ναι. Πείτε μας 2 λόγια και γι' αυτό. Έχουμε γιατρούς που συνεργάζονται με τους γιατρούς στο εξωτερικό, κάνουν tumor board, παίρνουμε δεύτερη, τρίτη γνώμη. Είναι πολύ βασικό αυτό να υπάρχουν πολλές γνώμες και από γιατρούς που έχουν μεγάλη εμπειρία. Τώρα αποκτούν εμπειρία και δικοί μας γιατροί και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι της ογκολογίας και της ουρολογίας, γιατί οι περισσότεροι νέοι ασθενείς μας που πάσχουν έχουν καρκίνο των νεφρών. Μάλιστα. Και πρέπει να τον διαχειριστούν σωστά, ούτως ώστε να μην μείνουν χωρίς τα όργανά τους. Βέβαια. Το λέμε και στο τίτλο μας. Η έγκαιρη διάγνωση σώζει όργανα και ανθρώπινες ζωές. Και πολλές μέσα και σε μία οικογένεια. Και ένα πολύ σημαντικό, θα μου επιτρέψετε κυρία Γιώτη να πω, είναι ότι πλέον μπορούν να γίνουν και προεμφυτευτικοί έλεγχοι, προγενετικοί έλεγχοι. Και η γονιδιακή μας έλεγχη μας βοήθησε ο Δημόκριτος από την αρχή, με ένα πολύ μικρό κόστος, να τους κάνουμε εκεί, γιατί ήταν θέμα ζωής ή θανάτου. Δηλαδή δεν μπορούσε μια οικογένεια να ψηφίσει όταν ήταν υποψήφια για ασθενείς. Άρα δεν μας λέτε ότι ένα ζευγάρι που κυοφορεί η σύζυγος και περιμένει παιδί, γίνεται προεμφυτευτικός έλεγχος για να δούμε αν το παιδί θα νοσήσει. Αυτό εννοούμε προεμφυτευτικό έλεγχο. Προεγενετικός. Ο προγενετικός γίνεται εκεί. Ο προεμφυτευτικός γίνεται πριν ακόμα γεννήσουν. Όταν ξέρουν ότι κάποιος είναι ασθενής, γίνεται μία διαδικασία. Και πάλι εδώ έχουμε το χορέμιο που είναι δίπλα μας και μας βοηθάει, που είναι και αυτό δημόσιος οργανισμός. Φυσικά, το προεμφυτευτικό κομμάτι έχει κόστος που δεν αποζημιώνεται. Και εμείς θα θέλαμε να τα αποζημιώνει αυτά η πολιτεία, γιατί γλιτώνουμε πολλούς ανθρώπους από πάρα πολλά πράγματα και η πολιτεία γλιτώνει στην ουσία από πάρα πολύ μεγάλο κόστος. Όπως και τα οφθαλμικά μας προβλήματα, για τα οποία μόνο εμείς στην οικογένειά μου έχουμε πάει στην Ελβετία πάνω από 10 φορές, επειδή υπάρχουν ιδιωτικές κλινικές, οι οποίες... κέντρα αναφοράς που είναι εξειδικευμένα. Υπάρχουν ιδιωτικές κλινικές που αντιμετωπίζουν τα προβλήματα της νόσου μας, αλλά πρέπει να αποζημιώνονται από το κράτος. Θα προτιμούσαμε να αποζημιωνόμαστε εδώ, παρά να πηγαίνουμε έξω, γιατί έξω μας δίνει το έντυπο που καλύπτει τα νοσήλια, αλλά όταν πας εδώ σε μια ιδιωτική κλινική, πρέπει να πληρώσεις το κόστος. Το κόστος έξω είναι τετραπλάσιο ή πενταπλάσιο. Νομίζω ότι και πάλι συμφέρει την πολιτεία να αποζημιώνει μια ιδιωτική κλινική εδώ, που έχουμε βρει κλινικές που μπορούν να μας βοηθήσουν και έχουμε αποτελέσματα θετικά, αλλά και το φάρμακο κάνει πολύ καλό και στους όγκους των ματιών. Οπότε αυτή τη στιγμή έχουμε στη φαρέτρα μας όπλα, αλλά θέλουμε το κράτος να μας βοηθήσει και έτσι θα βοηθηθεί και εκείνο, γιατί θα γλιτώσει από πάρα πολλά έξοδα που δεν χρειάζονται να γίνονται. Οπότε τώρα, σίγουρα έχετε κάνει διάλογο με το Υπουργείο και την Πολιτεία σε αυτό το θέμα. Σε ποιο σημείο είστε που έχετε ζητήσει την αποζημίωση από κλινικές εδώ ιδιωτικές, αντί να πηγαίνετε έξω? Είμαστε σε αναμονή για το κέντρο αναφοράς. Μάλιστα, το Αττικό νοσοκομείο. Ναι. Έχουμε μιλήσει και με την Πολιτεία, αλλά έχουμε και σε αναμονή και τους γιατρούς μας εκεί, τους καθηγητές που ηγούνται της προσπάθειας και είναι σε επαφή και εκείνοι. Και σιγά σιγά πιστεύω, βέβαια όλα αυτά δεν μπορούν να γίνουν πάρα πολύ γρήγορα. Θέλει κάποιο χρόνο όλα αυτά. Φαντάζομαι. Θέλει να μπορέσουν και οι ασθενείς να εμπιστευθούν αυτή τη νέα ομάδα, γιατί δυστυχώς στην αρχή, επειδή δεν είχαμε ομάδα, ο κάθε ασθενής πήγαινε στο γιατρό που ήξερε.
Και πολλές φορές, δυστυχώς, αυτοί οι γιατροί δεν ήξεραν και την νόσο μας. Οπότε τον αντιμετώπιζαν σαν ένα σποραδικό καρκίνο και δεν είχε την πρόβλεψη που θα έπρεπε. Μάλιστα. Πάμε σιγά-σιγά έτσι να ολοκληρώσουμε την τόσο ενδιαφέρουσα συζήτηση. Να μην ξεχάσω να τονίσω πόσο μεγάλο ρόλο, τουλάχιστον από ό,τι έχω καταλάβει εγώ παρακολουθώντας και το εξωτερικό και το τι συμβαίνει εκεί, που παίζει και η διατροφή στους ανθρώπους με καρκίνο. Μας το πείτε, να το ακούσουν οι τηλεθεατές. Θα κάνουμε προσπάθειες να μεταφράσουμε με τη βοήθεια και χορηγών τα βιβλία που δίνουν έμφαση στη διατροφή και στο μαγείρεμα που βοηθάει τον καρκίνο. Πώς μπορούμε να μειώσουμε δηλαδή τις ελεύθερες ρίζες, να παίρνουμε τα συστατικά που βοηθούν και θωρακίζουν τον οργανισμό. Πώς πρέπει να μάθουμε να βάζουμε έστω και την πιο απλή άσκηση που είναι το περπάτημα στη ζωή μας. Βέβαια. Είναι πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να αλλάξουμε σαν συνήθειες, γιατί η αλλαγή πρέπει να αρχίσει από εμάς. Πολύ σωστά. Εμείς ήδη πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής. Να γίνουμε η αλλαγή που θέλουμε. Πολύ σωστά. Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο, κάτι ίσως σημαντικό παραλείψαμε να πούμε ως τώρα, ή να μας πείτε και πιο μετά, σε δεύτερη φάση, να μας πείτε τι μήνυμα θέλετε να περάσετε στους τηλεθεατές. Νομίζω αυτό είναι κατακλείδη, τα λέει όλα. Θέλω να μην χάνουν την πίστη τους, να μένουν στο κέντρο τους. Εμένα με βοηθάει πάρα πολύ η προσευχή και θέλω να το λέω, γιατί πραγματικά αισθάνομαι ότι με έχει βοηθήσει πάρα πολύ φυσικά. Πρέπει όλοι μας να έχουμε προσπαθήσει να βάλουμε τη ζωή μας σε μια σωστή ροή, να έχουμε θετική σκέψη και χαρούμενη καρδιά, και αυτό θα γίνει αν βοηθάμε τον συνάνθρωπό μας, αν βρίσκουμε τρόπους να προσφέρουμε, αν δεν βλάπτουμε κανέναν και αν δεν προσπαθούμε να υποσκάψουμε κανέναν, διότι είμαστε και σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον που πρέπει ο ένας να βοηθάει τον άλλον και όχι να προσπαθεί εκείνος να πάρει περισσότερο από τον άλλον. Όλοι έχουμε έναν εχθρό και αυτή είναι η ασθένεια. Εγώ πιστεύω ότι σε όποιο Θεό πιστεύει ο καθένας, ας προσεύχεται, ας προσπαθεί να μένει στο κέντρο του, ας χαρίζει απλόχερα χαμόγελο και προσφορά όπου μπορεί να το κάνει, με όποιο τρόπο να το κάνει. Εμείς έχουμε ένα site, το www.vhlgr.org, όπου εκεί μπορούν να μπουν, να μάθουν λεπτομέρειες για την ασθένεια, μπορούν να κάνουν και donate αν θέλουν να ενισχύσουν το έργο μας, γιατί σας λέγω και πάλι ότι είμαστε φιλανθρωπικός σύλλογος και δεν έχουμε από πουθενά άλλου πόρους. Θέλω να πω, οι περισσότεροι το ξέρουν, οι ασθενείς μας οι περισσότεροι είναι από Βόρεια Ελλάδα, είναι πόντιοι όπως και εγώ, και ίσως κάποια στιγμή αργότερα ενδιαφέρει και τους γενετιστές, γιατί αυτή η μετάλλαξη κυριάρχησε στον ποντιακό πληθυσμό, και ίσως να το ψάξουν να το δούνε. Υπάρχουν μεταλλάξεις που έχουν κυριαρχήσει στον πληθυσμό της Κρήτης. Βεβαίως. Εμείς είμαστε στη Βόρεια Ελλάδα. Δεν ξέρω, ίσως κάποιος ενδιαφερθεί και σκύψει με ενδιαφέρον να βοηθήσει και το σύλλογό μας, γιατί πραγματικά εμείς έχουμε δώσει ένα πολύ μεγάλο αγώνα. Το θυμάμαι από τους γονείς μου όταν ήρθαν, γιατί ήταν από τη Σαμσούντα, Κωνσταντινούπολη, και μετά ήρθαν στην Ελλάδα και πραγματικά θυμάμαι ότι περάσαμε δύσκολα τα πρώτα χρόνια. Παρότι εμείς γεννηθήκαμε εδώ, αλλά θυμάμαι ότι μας διαχώριζαν και στο σχολείο και παντού. Εύχομαι αυτή τη στιγμή η πολιτεία να σκύψει με ενδιαφέρον και να ενδιαφερθεί και για αυτή την ιδιαιτερότητα. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ βασανισμένοι, ταλαιπωρημένοι και έλλειψη σωστής διατροφής, γιατί υπέστησαν πάρα πολλά. Και όλα αυτά έπαιξαν ρόλο σίγουρα και στη μετάλλαξη που δημιουργήθηκε. Κύριε Αλεξανδρίδου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ απόψε. Εγώ ευχαριστώ Δήμητρά μου, και θα είναι χαρά μου να είμαι κοντά σας οποτεδήποτε είναι εύκολο. Το ίδιο και εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εμείς στο σημείο αυτό, για πάμε να ρίξουμε μία ματιά στο site μας πριν ολοκληρώσουμε την απόψινή μας εκπομπή. Να το λοιπόν, το αύριο της υγείας.gr.
παρακολουθούμε την επικαιρότητα στον χώρο της υγείας, διαβάζουμε ενδιαφέροντα άρθρα στην κατηγορία Ευζήν. Εδώ φυσικά η τηλεοπτική μας εκπομπή, εδώ ανεβαίνουν οι εκπομπές μας όπως η απόψινή, για να τη δείτε σε ένα δεύτερο χρόνο, να ακούσετε και να ξαναδείτε πράγματα που ίσως δεν προλάβατε. Η κατηγορία Φόρουμ βεβαίως για τα συνέδρια τα οποία έχουμε διοργανώσει. Τα νέα της υγείας είναι η επικαιρότητά μας. Το Ευζήν επίσης που σας αρέσει ιδιαίτερα, άρθρα πάντα έτσι πολύ ιδιαίτερα για τη διατροφή, την υγεία, την ευεξία και όχι μόνο. Το αύριο της υγείας.gr. Μην ξεχνάτε, είμαστε μαζί 7 ημέρες την εβδομάδα, 24 ώρες την ημέρα. Σας ενημερώνουμε από το αύριο της υγείας.gr. Αυτά λοιπόν για απόψε. Στο σημείο αυτό να σας ευχαριστήσουμε που μείνατε κοντά μας για την ώρα που πέρασε. Ελπίζουμε να βρήκατε χρήσιμα και ενδιαφέροντα τα όσα συζητήσαμε. Να σας θυμίσουμε ότι θα είμαστε ξανά μαζί την επόμενη Τετάρτη στις 9 το βράδυ. Έως τότε, καλό σας βράδυ!